Φίλοι και φίλες του καναλιού μας Λύκος TV, καλώς ήλθατε. Είμαι εδώ για να σας δώσω άλλο ένα spoiler από τις αγαπημένες μας σειρές. Οι εξελίξεις στα επόμενα επεισόδια της σειράς θα είναι σοκαριστικές. Οι εξελίξεις στα επόμενα επεισόδια της σειράς θα είναι συνταρακτικές, καθώς θα δούμε το τέλος του Ιπποκράτη στη σειρά. Σε συνέντευξή του, ο Γιάννης Τάνγογλου αποκάλυψε πολλά για το τέλος του Ιπποκράτη, αφού ένα μεγάλο μυστικό θα γίνει γνωστό από την Ειρήνη. Ο Γιάννης Τάνγογλου τόνισε χθες 5 Φεβρουαρίου στο Μέγκα Καλημέρα ότι ο ρόλος του Ιπποκράτη θα γίνει ακόμη πιο σκοτεινός όσο προχωρούν τα επεισόδια στο ναυάγιο. Για το αν η Ειρήνη μάθει το σκοτεινό του πρόσωπο, ο Γιάννης Τάνγογλου αποκάλυψε: «Νομίζω πως ναι, κάποια στιγμή θα το μάθει. Όλα τελειώνουν με κάποιο τρόπο. Την αγαπάει πραγματικά την Ειρήνη, αλλά τι σημαίνει πραγματικά αυτό? Ο Ιπποκράτης είναι καταπιεστικός. Ο Ιπποκράτης έχει καταλάβει ότι η Ειρήνη δεν τον αγαπάει, αλλά πιστεύει ότι κάποια στιγμή θα γίνει αυτό. Νομίζω πως ναι, θα έρθει το τέλος και η Ειρήνη θα μάθει το μεγάλο μυστικό του Ιπποκράτη», τόνισε στη συνέχεια ο ηθοποιός. Στηρίξτε το κανάλι μου με μια δωρεάν εγγραφή και σύντομα θα είμαι και πάλι κοντά σας με νέο spoiler. Φίλοι και φίλες, οι εξελίξεις τρέχουν στις αγαπημένες μας σειρές. Αν μας βλέπετε για πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, ενεργοποιήστε και τις ειδοποιήσεις με το καμπανάκι, για να μην χάνετε τα επόμενα spoilers που θα ανεβάζουμε στο κανάλι. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.